Στη νέα έκδοση του RAV 2026 έχει προσθεθεί η δυνατότητα της κλασικής μεθόδου διαστασιολόγησης δομικών μελών από οπλισμένο σκυρόδεμα. Μέχρι τώρα στο RAV οι οπλισμοί τοποθετούνταν κατ' επιλογή του μηχανικού και το πρόγραμμα στη συνέχεια εκτελούσε την επάρκεια των δομικών μελών βάσει των απαιτούμενων ελέγχων των κανονισμών. Η δυνατότητα αυτή παραμένει στο RAV και προσφέρει στο μηχανικό τον πλήρη έλεγχο των τοποθετημένων οπλισμών στα δομικά μέλη του κτηρίου που μελετά. Με τη νέα δυνατότητα της διαστασιολόγησης, το RAV διαμορφώνει αυτόματα για κάθε δομικό στοιχείο οπλισμένου σκυροδέματος τη βέλτιστη διάταξη όπλησης για τον επιθυμητό λόγο εξάντλησης. Οι τελικοί οπλισμοί διαμορφώνονται εξασφαλίζοντας ότι κατά τους ελέγχους αντοχής οι διατάξεις όπλησης που προκύπτουν δίνουν συντελεστή εξάντληση CR κοντά στη μονάδα ή μικρότερο, ανάλογα με το μέγιστο CR που έχει ορίσει ο μηχανικός. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τις νέες δυνατότητες που έχουν προσθεθεί στο πρόγραμμα και παρέχουν εξοικονόμηση χρόνου, διατηρώντας ταυτόχρονα την πλήρη εποπτεία από το μηχανικό. Θα μελετήσουμε ένα πολυόροφο κτίριο οπλισμένου σκυροδέματος, το οποίο αποτελείται από 6 στάθμες ανοδομής και ένα υπόγειο. Στην οθόνη μας βλέπουμε την τυπική κάτωψη του ισογείου, η οποία περιλαμβάνει υποστηλώματα ορθογωνικής διατομής, τυχώματα μήκους 1,5 και 2 μέτρα στην περίμετρο του κτηρίου και έναν πυρήνα εναλκιστήρα κεντρικά της κάτωψης. Όλες οι δοκοί έχουν κοινή διατομή 25x50 εκατοστά. Η θεμελίωση του κτηρίου αποτελείται από περιμετρικά τυχώματα υπογείου με πέδιλο, συνεχείς πεδιλοδοκούς και ένα κεντρικό πέδιλο κάτω από τον πυρήνα. Όλα τα δομικά μέλη που επιθυμούμε να διαστασιολογήσουμε μπορούν αρχικά να εισαχθούν με δύο τρόπους. Είτε με κενή διάταξη όπλησης, είτε με κάποιο προεπιλεγμένη διάταξη όπλησης. Κατά την εκτέλεση της διαστασιολόγησης, το RAV θα δημιουργήσει μια νέα βέλτιστη διάταξη όπλησης, έχοντας λάβει υπόψη όλους τους απαιτούμενους ελέγχους αντοχής για κάθε δομικό μέλος, σύμφωνα με τις παραμέτρους που ορίζει ο μηχανικός. Στο φορέα μας έχουμε εκτελέσει τη δυναμική ανάλυση από την οποία έχουν προκύψει περιβάλλουσες των εντατικών μεγεθών για κάθε γραμμικό στοιχείο. Μεταβαίνουμε στο φύλλο διαστασιολόγηση, όπου επιλέγουμε το πλήκτρο παράμετροι. Στο αναδυόμενο παράθυρο θα ορίσουμε ανακατηγορία δομικών μελών τις επιθυμητές διαμέτρους ράβδων που θα κάνει χρήση το RAV, ώστε να διαμορφώσει τις τελικές διατάξεις όπλησης. Στην ενότητα υποστηλώματα βλέπουμε πως μας δίνεται η δυνατότητα να επιλέξουμε διαφορετικές διαμέτρους για τις γωνιακές και τις πλευρικές ράβδους. Επιλέγουμε τις προκαθορισμένες διαμέτρους ράβδων Φ16, Φ18 και Φ20 για τις πλευρικές ράβδους, για τις γωνιακές ράβδους Φ18 και Φ20 και για τους συνδετήρες τις διαμέτρους Φ8 και Φ10. Επιπλέον το RAV προσφέρει τη δυνατότητα επιλογής από το μηχανικό του μέγιστου συντελεστή εξάντληση CR που θα προκύψει μετά τη διαστασιολόγηση των μελών. Επιλέγουμε την τιμή του 99% ως λόγο εξάντλησης όλων των υποστηλωμάτων. Στην παράμετρο μέγιστη απόσταση των ράβδων οι οποίες δεν περικλείονται από συνδετήρες ορίζουμε σύμφωνα με τον κανονισμό την τιμή 15 εκατοστά. Αντίστοιχα μπορούμε να καθορίσουμε τις παραμέτρους και για τις υπόλοιπες κατηγορίες των δομικών μελών του κτηρίου μας, όπως τα τυχώματα, στα οποία περιλαμβάνονται και οι πυρήνες, τις δοκούς, τις πεδιλοδοκούς, τα τυχώματα υπογείου με πέδιλο και τα πέδιλα. Κάποιες πρόσθετες επιλογές των τυχωμάτων αφορούν τις μέγιστες και τις ελάχιστες αποστάσεις των συνδετήρων των κρυφοϊποστηλωμάτων και των ράβδων της χάρας του κορμού. Επίσης, για την περίπτωση των δοκών, μπορούμε να ορίσουμε το πλήθος των στρώσεων, των πάνω και των κάτω ράβδων. Αφήνουμε τις δύο στρώσεις. Στο μέγιστο CR των δοκών συστήνεται κατά κανόνα η χρήση του μέγιστου CR 99%, καθώς οι δοκοί στην αντισυσμική μηχανική θεωρούνται στοιχεία κατάλληλα για την απορρόφηση της σεισμικής ενέργειας και αναμένεται ο σχηματισμός πλαστικών αρθρώσεων στα άκρα τους. Έχοντας ορίσει όλες τις παραμέτρους, θα προχωρήσουμε στη διαστασιολόγηση όλου του κτηρίου μας. Η διαστασιολόγηση των δομικών στοιχείων του φορέα πραγματοποιείται από την ενότητα διαστασιολόγηση και την εντολή εκτέλεση διαστασιολόγησης για όλα τα στοιχεία του φορέα. Έχοντας επιλεγμένο το τετραγωνίδιο να εκτελεστεί και ο έλεγχος επάρκειας, μαζί με τις διατάξεις όπλησης που προκύπτουν από τη διαστασιολόγηση των δομικών μελών του φορέα,
αυτόματα στη συνέχεια πραγματοποιείται και ο έλεγχος επάρκειάς τους, δηλαδή η εκτέλεση όλων των απαιτούμενων ελέγχων. Αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας είναι η χρωματική παρουσίαση όλων των στοιχείων ανάλογα με το δυσμενέστερο συντελεστή εξάντλησης CR από όλους τους ελέγχους του κανονισμού και στη συνέχεια η δυνατότητα εμφάνισης των αποτελεσμάτων σε μορφή πινάκων, συνοπτικών ή πολύ αναλυτικών κειμένων και γραφημάτων. Μετά την ολοκλήρωση του ελέγχου, μεταβαίνουμε στη στάθμη του ισογείου για να δούμε πιο αναλυτικά τα αποτελέσματα που προέκυψαν από τη διαστασιολόγηση. Εδώ παρατηρούμε ότι οι περισσότερες δοκοί των πλαισίων έχουν χρωματιστεί μοβ, που σημαίνει ότι ο συντελεστής εξάντλησης αυτών προέκυψε μεταξύ του 0,90 και του 0,99. Επιλέγοντας μία τυχαία δοκό, μπορούμε να δούμε τους οπλισμούς που τις έχουν αποδοθεί από το RAF. Ανοίγοντας το παράθυρο των δεδομένων οπλισμού της διατομής, βλέπουμε τις ράβδους πάνω και κάτω που έχουν σχεδιαστεί και στις τρεις περιοχές όπλισης της δοκού, στις στηρίξεις αριστερά και δεξιά και στο άνοιγμα. Οι στηρίξεις έχουν λάβει 6x12 πάνω και το άνοιγμα 3x12 πάνω. Τα κάτω σίδερα είναι 3x12 κοινά και στις τρεις περιοχές όπλισης. Επίσης παρατηρούμε ότι για κάθε περιοχή όπλισης πραγματοποιείται ο έλεγχος μέγιστων και ελάχιστων ποσοστών και εμβαδών οπλισμού, όπως προδιαγράφει ο Ευρωκώδικας 2. Τα αποτελέσματα είναι διαθέσιμα και σε μορφή συγκεντρωτικού πίνακα για όλα, για τα εμφανιζόμενα στην οθόνη του RAF ή για επιλεγμένα στοιχεία του φορέα. Καθώς μεταφερόμαστε σε διαφορετικές γραμμές του πίνακα, επιλέγοντας διαφορετικές δοκούς, βλέπουμε να φωτίζονται και στην επιφάνεια σχεδίασης τα αντίστοιχα στοιχεία και να επισημαίνονται ταυτόχρονα με ένα βελάκι. Στον πίνακα εμφάνισης παρουσιάζονται τα αποτελέσματα του ελέγχου επάρκειας της αντοχής των δοκών, σύμφωνα με όλους τους απαραίτητους ελέγχους που προβλέπουν οι ευρωκώδικες. Η τιμή του λόγου εξάντλησης, δηλαδή το μέγεθος της δράσης προς την αντίστοιχη αντοχή που προσδίδεται σε κάθε μέλος, είναι η δυσμενέστερη από τις τιμές που προκύπτουν για κάθε έλεγχο. Για ακόμα πιο άμεση εποπτεία των παραγόμενων αποτελεσμάτων, μπορούμε να εμφανίσουμε τα γραφικά αποτελέσματα του ελέγχου επάρκειας με τις περιβάλλουσες δράσεων και αντοχών κάμψης και διάτμισης για τις δοκούς. Για την επιλεγμένη δοκό Δ8 επιβεβαιώνουμε την επάρκειά της άμεσα βλέποντας το γράφημα, παρατηρώντας ότι η περιβάλλουσα των δράσεων έναντι κάμψης και διάτμισης βρίσκεται εντός των ορίων της περιβάλλουσας αντοχής. Ειδικά για την περίπτωση της τέμνουσας, βλέπουμε ότι η διτμητική αντοχή της είναι οριακά μεγαλύτερη από την ικανοτική τέμνουσα VCD, το οποίο εξηγείται από το λόγο εξάντληση CR ίσον 0,99. Ταυτόχρονα με τον πίνακα μπορούμε να εμφανίσουμε και το κείμενο των αποτελεσμάτων των ελέγχων. Επιλέγοντας το κείμενο αποτελεσμάτων, βλέπουμε σε συνοπτική ή αναλυτική μορφή κείμενο με τα παραγόμενα αποτελέσματα του RAF για άμεση επαλήθευση και έλεγχο. Αντίστοιχα, για το υποστήλωμα Y17, το οποίο προκύπτει και αυτό επαρκές και έχει χρωματιστεί με γαλάζιο χρώμα, παρουσιάζονται τα διαγράμματα αλληλεπίδρασης σε διαξονική κάμψη με ορθή δύναμη. Εδώ παρατηρούμε ότι το κόκκινο διάνυσμα της δράσης βρίσκεται εντός του χώρου αντοχής, συνεπώς επιβεβαιώνεται η επάρκεια του δομικού μέλους. Το υποστήλωμα αυτό έχει λάβει 4x18 στις γωνίες και 8x16 πλευρικά, όπως μπορούμε να δούμε εμφανίζονται στη διάταξη όπλισης που του έχει αποδοθεί από το πρόγραμμα. Και σε αυτή την περίπτωση εμφανίζονται το υπάρχον, το μέγιστο και το ελάχιστο ποσοστό και εμβαδών οπλισμού. Και στην περίπτωση του πυρήνα έχει γίνει διαστασιολόγηση και έλεγχος επάρκειας με μέγιστο λόγο εξάντλησης 0,73 που προέκυψε στον έλεγχο της διάτμισης. Ανοίγουμε το παράθυρο με τα δεδομένα των οπλισμών και βλέπουμε τους οπλισμούς των περισφιγμένων περιοχών καθώς και τις ράβδους της εσχάρας των κορμών. Κλείνοντας αυτή τη βιντεοσκόπηση, γνωρίσαμε τη νέα δυνατότητα της διαστασιολόγησης των δομικών μελών οπλισμένου σκυροδέματος του RAF, όπου για κάθε στοιχείο διαμορφώνεται αυτόματα η βέλτιστη διάταξη όπλισης. Θα θέλαμε να επισημάνουμε ότι και με αυτή την επιπλέον δυνατότητα της διαστασιολόγησης, το RAF επιτρέπει στο μηχανικό να ορίσει τους γενικούς κανόνες επιλογής των ράβδων οπλισμού και βάσει αυτών των επιλογών να διαμορφωθούν οι τελικοί οπλισμοί.
Με αυτόν τον τρόπο ο μηχανικός διατηρεί τη δυνατότητα συνδιαμόρφωσης των οπλισμών του έργου που μελετά.